Αν υπάρχουν σήμερα τα γεφύρια αυτά, οφείλεται στην εφορία αυτή και στον Σπύρο Πανταζή. Αυτή είναι λίγο πολύ η διαπίστωση από τις πάμπολες επιτόπιες αυτοψίες σε όλα τα πέτρινα γεφύρια της γλύπτριας χαράκτριας κυρίας Νίτσας Συνίκη Παπακώστα, η οποία κατάφερε να δει από κοντά τόσο την κατάστασή τους, όσο και το συνολικό έργο συντήρησης και επισκευής που εκτελέστηκε σε αυτά. Θα ήταν παράληψη από μένα, που γνώρισα από κοντά τον αφανισμό πολλών παραδοσιακών μνημείων, να μην παραδεχτώ το σπουδαίο έργο αναγνώρισης και διάσωσης των πέτρινων γεφυριών και όχι μόνο, αρμοδιότητα της έκτης εφορίας των νεότερων μνημείων. Συνεχίζει με την εμπεριστατωμένη προσέγγισή της, όπως αυτή αποτυπώνεται στο σημαντικό της λεύκομα «Τα πέτρινα γεφύρια», το οποίο εκπώνησε αφού τα επισκέφτηκε ένα-ένα για να τα μελετήσει και να τα ζωγραφίσει. Τα πέτρινα γεφύρια, τα σπουδαία αυτά κοιμήλια της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, χτίστηκαν, λέει ο αρχιτέκτον μηχανικός Σπύρος Πανταζής, ειδικός αναστηλωτής μνημείων, σε έξυπνα επιλεγμένες θέσεις για να ικανοποιήσουν ανάγκες επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων οικισμών, πόλεων και κρατών. Για να διευκολύνουν την προσπέλαση των χωραφιών, του νερόμυλου, της νεροτριβής, του μοναστηριού ή του ξοκλησιού. Με άλλα λόγια, επινοήθηκαν για να μπορέσει ο άνθρωπος να υπερβεί τα στοιχιά της φύσης. Έμειναν όμως χωρίς τη φροντίδα του ανθρώπου επί δεκάδες ή και εκατοντάδες χρόνια. Ορισμένα δεν άντεξαν και κατέρευσαν. Άλλα βομβαρδίστηκαν. Μερικά ναρκοθετήθηκαν και ανατινάχθηκαν. Έπαθαν ζημιές από τα ορμητικά νερά των ποταμών, από τις ρίζες των δέντρων που φύτρωσαν και φυτρώνουν πάνω ή δίπλα τους, από τους ανθρώπους, από τους σεισμούς, από τους πολέμους και από το χρόνο. Μεγάλες βλάβες όμως, σε πολλά γεφύρια, προξένησε το ίδιο το κράτος με τις εγκληματικές χαράξεις των νέων δρόμων που διέρχονται δίπλα τους ακριβώς ή ακόμα και πάνω τους. Αποτελούν θαυμάσια στολίδια, ξεχωριστής το καθένα τεχνικής, άρτιας αισθητικής και εντάσσονται αρμονικά στο φυσικό τους περιβάλλον. Είναι πραγματικά έργα τέχνης και έχουν ανάγκη τη διαρκή φροντίδα μας. Με μοχλό την Υπηρεσία Νεότερων Μνημείων και Τεχνικών Έργων Υπήρου, την πρώην θρυλική έκτη εφορία Νεότερων Μνημείων Υπήρου, στην οποία από τα 32 χρόνια λειτουργίας της, καθήκοντα προϊσταμένου άσκησε επί 30 συναπτά έτη ο Σπύρος Πανταζής, που υπηρετούσε ως μόνος αρχιτέκτον μηχανικός, μοναδικός πτυχιούχος ΑΕΗ, τη στιγμή που στις άλλες 7 ομώνυμες υπηρεσίες της χώρας υπηρετούσαν πολλοί, έως και 27 αρχιτέκτονες και μηχανικοί. Με τον πιστό και ακούραστο συνεργάτη του, τον υπομηχανικό κύριο Κωνσταντίνο Παπαδά, όργωναν την Ήπειρο, την Κέρκυρα, τους Παξούς και τη Λευκάδα, καταγράφοντας, χαρακτηρίζοντας, μελετώντας, επισκευάζοντας, συντηρώντας και διασώζοντας εκατοντάδες πέτρινων γεφυριών και χιλιάδες μνημείων. Με το φιλότιμο εργατοτεχνικό προσωπικό ξεκίναγαν πριν το Λυκαβιές για τα ποτάμια με τα γεφύρια και επέστρεφαν κατάκοποι μετά το Λυκόφος. Πολλές ώρες ποδαρόδρομο,
με τα υλικά φορτωμένα σε μουλάρια και χρονική στιγμή καλά επιλεγμένη, τέτοια που τα νερά στο ποτάμι να μην είναι ούτε πολλά και συμπαρασύρουν τις καλοσιές, αλλά ούτε και το καλοκαίρι που στερεύουν τα ποτάμια και δεν υπάρχει το απαραίτητο για τα κονιάματα νερό. Με τεχνικές όμοιες με τις αντίστοιχες του κάθε γεφυριού, αλλά και με μεράκι, με αγάπη, με θαυμασμό και επιστημονική υπευθυνότητα, έτσι ώστε με τις επεμβάσεις αυτές να αντέξουν τα γεφύρια στο χρόνο, να σταθούν στην ορμή των νερών και στην αναλγησία ορισμένων ασυνείδητων που παίζοντας ξυλώνουν τις πέτρες των γεφυριών και τις ρίχνουν από ψηλά στα νερά του ποταμού. Να αντέξουν στη λύσα των ανόητων χρυσοθύρων. Και στην ημιμάθεια ή στη βλαβερή ασχετοσύνη αγράμματων δημάρχων. Ή ακόμα χειρότερα, να αντιμετωπίσουν την αδιαφορία της Διοικητικής Επιτροπής του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, τμήματος Υπήρου, που με κρυφές και υποχθόνιες αυτοψίες ή μυστικές και δόλιες συνεδριάσεις ποτέ δεν νοιάστηκε για τα προβλήματα, ούτε για το επιτελούμενο έργο. Για το σπουδαίο αυτό έργο στα πέτρινα γεφύρια υπήρξε ιδιαίτερη διάκριση και βράβευση από τον Ζακ Ντελόρ σε ειδική τελετή στις Βρυξέλλες. Η αλαζονική συμπεριφορά περισσότερο της πρώτης θητείας της Γενικής Γραμματέως του Υπουργείου Πολιτισμού, παρά η πολιτική της ανικανότητα, υπήρξε κυρίως η αιτία να καταρρεύσει δυστυχώς στις 2 Φλεβάρι του 2004 ένα από τα πανέμορφα πέτρινα γεφύρια. Εκείνο στο Καβαλάρι, στη θέση Γκιάνα του Ανατολικού Ζαγορείου. Στην πατρίδα που θα πάτε, χαιρέτημα τα πολλά. Χαιρέτημα τα πολλά. Αν τα πείτε και στη Δολαμάνα, πως εγώ σκοτώθηκα. Πως εγώ σκοτώθηκα. Για μια ελεύθερη πατρίδα, στη ζωή μου όλα χαρά. Για σημάδι μ' έχουν βάλει, μοιάζει με αλληλεγγύη. Μοιάζει με αλληλεγγύη. Αν τα πείτε και στη Δολαμάνα, πως εγώ σκοτώθηκα. Πως εγώ σκοτώθηκα. Για μια ελεύθερη πατρίδα,
στη ζωή